θα σκάσουν τα νεφρά μου. Κάτσε να βρω μια γονίτσα να ρίξω ένα πουτσοκάτουρο. Σάσα! Άσε, δεν την παλεύω. Σου το έχω πει, φρούτα και λαχανικά. Άσε, είχα να χέσω μια εβδομάδα, αλλά τώρα ησύχασα. Φύγαν όλα αλάδοτα, σαν κατράμι. Μπόχα, ποιος μάλακας. Γεια σας, τι κάνετε? Πού είναι το νίκη, βρε μαλακισμένο! Δεν έχει νίκη, θες πούτσο. Αυτό το Μίκητα, ακόμη και το στρατιωτάκι την έχει μεγαλύτερη. Την υπόλοιπη την έχω παρκάρει σπίτι. Άμα θέλεις να το φωνάζεις Ανδρέα, μικρούτσικο. Λοχιά, πώς την έχεις? Μεγαλύτερη από σάρα, κύριε! Εσύ από μένα, τράβα γαμίσου. Αμορτισέρ! Αφού μάκι με λένε ρε μπαμπά, έλα να παίξουμε σκάκι. Ρε, πού είσαι όλη μέρα? Πίνω μπάφους και παίζω πιο. Σου βρίσκεται καθόλου σισιχάχα? Πες, φούτα! Σούτρε! Εγώ την πίνει, Εγώ τι πίνει. Τουλάχιστον φέρτηνα. Απόψε! Τρέχω. Ουφ, πόσο ήπια χθες. Μου πονάει το κεφάλι μου. Τι έγινε εδώ μέσα? Πού δικαίωμα, τι κάνεις τώρα, αυτό με ξεκούλιασε. Άρεσε μωρή αδερφάρα, σ' άρεσε? Φέρ το αυτό. Κοιτάξτε ρε, τι πάτησα χθες με άδω κόλπα μου, Μιλάμε το τρίβο και δεν βγαίνει με τίποτα. Α, ο μπαμπάς πάτησε τα σκατάκια μου. Εγώ είμαι ο μπαμπάς. Τουλάχιστον δεν βρωμάνε. Τι λέει αυτός ρε μάλακα? Τα δικά μου βρωμούσαν για ένα χρόνο. Γεια σου Ανδρέα. Ποιος Ανδρέας? Γούντι με λένε. Κοίτα καλά, το λέει και το αστέρι. Για το Πούτσο σου λέω. Έλα, μη στραβώνεις, πλάκα κάνω. Όλοι στο δωμάτιο λένε ότι είναι σαν Γαριδάκι. Όσο εδώ ήτανε. Κλασική περίπτωση βλάβης. Άκου εδώ ρε. Εσύ είμαι στη γυάλα σου. Μπορεί να μην μιλήσεις τίποτα. Αλλά εμείς εδώ έχουμε πεθάνει. Γι' αυτό πλήσου μη σε γαμίσω. Τι λες ρε μαλάκα? Είμαι κλασμένος. Φέρ το σιλοτέιπ. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Με καταλαβαίνεις. Εμείς εδώ έχουμε πεθάνει. Μ' ακούς? Μη μ' ακουμπάς τη γυάλα, θα μου τη γεμίσεις δαχτυλιές. Ώστε έτσι Ξέρεις τι θα την κάνω εγώ αυτή τη γυάλα? Για πες ρε Φλόρε, θα την κάνεις? Τι θα την κάνω? Θα την ανοίξω. Η γυάλα μου! Τι το ταΐσουνε? Εσύ θα σου το ταΐσεις λαχανικά. Πες μου λοιπόν, κοίταξε με στα μάτια στρατιώτη. Εσύ ευθύνεσαι γι' αυτό. Τι λες ρε μαλακισμένο γάμο τον Άρη σου μέσα? Άρη, που στήξε κολλιάρι σου γάμο τον πύργο το λευκό. Τρέχει κάτι με τον Άρη? Τίποτα απολύτως. Το κύπελο. Πού το? Ηρακλάρα, ομαδάρα. Ποιος έκλασε, κανένας γείτονας? Σεισμός. Ποιος έκλασε? Το γουρούνι. Πόρε πούστη. Πάμε να φύγουμε. Μη φεύγετε. Όλοι στο παράθυρο γρήγορα.